να βρω το ολοκλήρωμα του ρίζα 1 και συνημήτων χ δε χ. Μπορείς να το τσεκάρεις, να το δεις. Μετά το βλέπουμε μαζί. Άρα, μάλλον θα πρέπει να χρησιμοποιήσω τριγωνομετρία εδώ πέρα. Μπράβο. Θυμάσαι ότι πέρυσι στις Πανελλήνιες αυτοί είπαν βγαίνουν έξω όλοι οι τύποι της τριγωνομετρίας. Θυμάσαι? Ναι. Κάτι δώσανε κάτι τέτοιο. Βγάλανε τους τύπους. Δεν θυμάμαι τώρα ποιους τύπους, αν τους βγάλαν όλους. Θυμάμαι ότι είδα διάταξη οι τύποι τριγωνομετρίας, τα ολοκληρώματα δεν θα έχουν τριγωνομετρία. Αλλά φέτος μπορεί και να έχουν φυσικά. Και μάλιστα τα τριγωνομετρικά ολοκληρώματα είναι αρκετά σύνθετα. Πρέπει να παίζεις στα δάχτυλα την τριγωνομετρία και να θυμάσαι όλους τους τύπους από τη Β' Λυκείου. Στη Β' πάντως δεν είχες κάνει τους τύπους ημίτονο Α και ημίτονο Β ίσον. Αυτό είναι εδώ 2 ημίτονο επί Α και Β δεύτερα. Επί συνημίτονο του Α πριν Β. Ναι, δεν το είχα κάνει. Αλλά μου είπες ότι είναι πολύ χρήσιμος, οπότε τον πάρα πολύ, και στο πανεπιστήμιο θα το χρειάζεσαι και δεν θα σου το έχει κάνει κανένας. Και επίσης το ημίτονο Α επί ημίτονο Β που το κάνω άθροισμα. Ούτε αυτό έχεις κάνει, έτσι. Που είναι ένα δεύτερο, ξέρω εγώ, ημίτονο του Α και Β συν ημίτονο. Όχι, αλλά μπορώ να το βγάλω εύκολα αυτό. Ωραία, γιατί... ναι, από το. Ναι, σωστά. Απλά δεν το έχετε κάνει σαν ύλη, αυτό εννοώ. Μέσα στο... Ναι, όχι. Μου το έχεις πει εσύ, απλά κακώς δεν το χρησιμοποιώ. Ωραία, πάμε. Ναι. Άρα μπορώ να χρησιμοποιήσω κάτι αντίστοιχο, γιατί να το γράψω το ένα σαν... το έδωσα λίγο, έτσι. Λοιπόν, αυτό γίνεται. Το ένα το γράφει ημίτονο τετράγωνο χ και συνημίτονο τετράγωνο χ. Έτσι. Τώρα, τι έχω και συνημίτονο χ έχω εκεί. Ναι, συνημίτονο χ. Όχι, δεν θα κάνω αυτό. Δεν θα κάνω αυτό. Εδώ λοιπόν θα πάρω τύπο που διώχνει το τύπο από τετραγωνισμού που λέμε. Δηλαδή, ούτε από τετραγωνισμού, να διώξω τον άσο. Θυμάσαι τον τύπο συνημίτονο 2χ ίσον 2 συνημίτονο τετράγωνο χ μείον 1. Άρα λοιπόν θα είναι 2 συνημίτονο τετράγωνο του χ δεύτερα μείον 1. Φεύγει το 1 με το μείον 1 και αυτό είναι λοιπόν ολοκλήρωμα της ρίζας 2 συνημίτονο τετράγωνο χ δεύτερα δε χ. Το ρίζα 2 βγαίνει εκτός και μέσα μένει ολοκλήρωμα του συνημίτονο τετράγωνο χ δεύτερα ρίζα δε χ, το οποίο είναι ρίζα 2 επί ολοκλήρωμα του συνημιτόνιου χ δεύτερα δε χ, το οποίο είναι 2 ρίζα 2 επί ημίτονο χ δεύτερα συν σταθερά. Εντάξει. Ωραία. Ωραία. Δεν είναι τίποτε περίπλοκο, αλλά το θέμα είναι ότι, ξέρεις, αν προσπαθήσεις με άλλο τρόπο μπορεί να χάσεις χρόνο. Πρέπει να έχω ιδέα, όταν έχω ένα συνημίτονο και δίπλα άσο, συνήθως διώχνω τον άσο. Είτε είναι πλην 1 είτε είναι συν 1 με τον τύπο αυτόν. Και υπάρχει κι άλλος ένας, θυμάσαι. Το 1 μείον 2 ημίτον τετράγωνο χ δεύτερα. Ναι, για τα ημίτον. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Θέλω το ολοκλήρωμα του ρίζα 1 και ημίτονο 2χ. Άκουσε με λοιπόν. Το γράφω ίσον. Εδώ πέρα γράφω ημίτονο τετράγωνο χ και συνημίτονο τετράγωνο χ, το 1. Και αυτό το γράφω 2 ημίτονο χ συνημίτονο χ. Και φυσικά κατάλαβες τι θα κάνω. Αυτό είναι ταυτότητα. Είναι ολοκλήρωμα λοιπόν ναι. του ρίζα ημίτονο χ και συνημίτονο χ στο τετράγωνο χ, το οποίο είναι ολοκλήρωμα του ημιτόνου χ και συνημίτονο χ, αφού είπαμε δεν βάζουμε απολύτω, το οποίο είναι μείον συνημίτονο χ συν ημίτονο χ συν σε. Καλό. Ναι, και το πάνω πώς είπες ότι θα το συνδέσεις με το ημίτονο? Ναι, τώρα το σκέφτηκα το πάνω. Αυτό θα το έγραφα ως εξής, ρίζα του 1 και ημίτονο του πι δεύτερα πλην χ. Οπότε θα γινόταν ολοκλήρωμα ρίζα του ημίτονο τετράγωνο του πι δεύτερα πλην χ. Ναι, εδώ είχαμε 2, του πι τέταρτα μείον χ δεύτερα
συν συνημήτωνο το τετράγωνο του πι τέταρτα μείον χ δεύτερα, συν 2 ημίτονο του πι τέταρτα μείον χ δεύτερα, επί συνημήτωνο του πι τέταρτα μείον χ δεύτερα και θα πήγαινε ακριβώς όπως το άλλο. Πολύ καλό, έτσι. Πολύ έτσι. Και όλο αυτό αντέχει φυσικά. Ναι, μπορούσα δηλαδή να μεταφέρω το συνημήτωνο σε ημίτονο και μετά το ίδιο. Επειδή όμως δεν είχα 2 χ εδώ πέρα, να πάρω μισά τόξα. Έτσι. Ωραία, προχωράω. Θέλω να μου φτιάξεις το ολοκλήρωμα του χ δια 1 και ημίτονο χ. Πολλαπλασιάζω με ημίτονο ως αριθμητική παρανομαστή. Ωραία. Άρα ημίτονο χ, ημίτονο χ επί 1 και ημίτονο χ. Αυτό λες, έτσι. Ωραία. Ναι. Άρα στον παρανομαστή βγαίνει 1 συν ημίτονο τετράγωνο χ. Ημίτονο χ και ημίτονο τετράγωνο χ. Ναι. Μισό λεπτό. Εδώ στο χαλάει, έτσι. Ναι, ένα λεπτό. Μην μου το πεις. Ένα λεπτό. Εδώ λοιπόν τι κάνω. Είναι ειδική λίγο περιπτωσούλα. Πολλαπλασιάζω πάνω κάτω με το 1 πλην ημίτονο χ. Δηλαδή, ολοκλήρωμα 1 πλην ημίτονο χ για 1 πλην ημίτονο τετράγωνο χ. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, στον παρονομαστή θα το γράψω στην ημίτονο τετράγωνο. Σπάμε το κλάσμα. Και μπορείς να συνεχίσεις από εδώ. Ναι. Στο πρώτο τοπογράφω ημίτονο τετράγωνο χ και στην ημίτονο τετράγωνο χ και πάω με... Όχι, το πρώτο είναι της εφαπτωμένης. Ναι. Άρα εφαπτωμένη χ. Εφαπτωμένη, έτσι. Εδώ απλώς φτιάξα αυτό. Ωραία, και αυτό είναι εύκολο σχετικά, γιατί θέτω το συνημίτονο χ ως u. Ναι. Ό,τι θες. Και ένα προς δύο τετράγωνο έχω, οπότε βγάζει μείον ένα προς. Οπότε ο ημίτονο χ θα γράψεις μείον du, έτσι δεν είναι. Οπότε αυτό γίνεται ολοκλήρωμα του μείον du για u τετράγωνο. Οπότε αυτό κάνει μείον ολοκλήρωμα του 1 δια u τετράγωνο du. Το ολοκλήρωμα του 1 δια u τετράγωνο το μείον 1 δια u. Το οποίο κάνει 1 δια u, δηλαδή 1 δια συνημίτονο χ, συν τη σταθερά φυσικά. Οπότε βάζεις εδώ μείον 1 δια συνημίτονο χ, συν σε. Εντάξει. Ναι, μια χαρά. Ωραία. Επίσης, φτιάξαμε αυτό. Με τρόπο, πολλαπλασιάζω με ένα μείον συνημίτονο χ. Με ένα μείον συνημίτονο, έτσι. Ένα μείον συνημίτονο χ. Ωραία. Και το σπάμε. Το ένα είναι μείον συνεφαπτωμένη εδώ. Το θυμάσαι, έτσι. Ναι. Ωραία, απλά βρες το άλλο. Πόσο κάνει. Πάλι θέτουμε εδώ πέρα ημίτονο χ ίσον τε. Ναι. Κάνει... Είναι ένα προς δύο τετράγωνο.
Άρα μου δίνει έτσι δεν είναι? Ναι. Περίμενε. Παραμικρή των αρχίσεων τόσο, είναι συνημή των επιτυχήσεων το οικείο, ολοκλήρωμα το οικείο δια τόσο. Μείον δεν βγάζει, μείον βγάζει εκεί, έτσι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε λίγο κάτι πιο δύσκολο. Ναι. Στο προηγούμενο, τώρα που το ξανακοιτάω, ήταν συν. Γιατί μας έβγαλε μείον, δεν μας έβγαλε. Δεν είμαι σίγουρος τώρα, να σου πω την αλήθεια, πρέπει να το κοιτάξω πάλι. Είχε ένα μείον και έβγαλε άλλο ένα μείον. Έβγαλε το ολοκλήρωμα του ένα ναι, έβγαλε ένα μείον απ' έξω, αλλά είχε μείον μπροστά, αν θυμάσαι. Οπότε μείον το μείον συν, διόρθωσα. Είχε μία. Ναι, οπότε βάλε συν εκεί. Αυτό μου φαίνονταν κάτι περίεργο. Διόρθωσα το βάλε συν. Είχε μείον. Είχε ήδη μείον, βγάλαμε κι άλλο ένα μείον εμείς, οπότε ήταν συν. Ναι, το. Μπορώ να το μετασχηματίσω σε ένα καλύτερο ολοκλήρωμα, το οποίο είναι, όπως δείξαμε πριν, το ένα να το γράψω ημίτονο τετράγωνο και συνημίτονο τετράγωνο, και ημίτονο 2χ είναι 2 ημίτονο χ συν ημίτονο χ. Ωραία. Ο παρανομαστής είναι τέλειο τετράγωνο, οπότε ο παρανομαστής γράφεται ημίτονο χ συν συνημίτονο χ. Ωραία, σωστά. Άρα έχω ολοκλήρωμα το 1 προς ημίτονο χ συν συνημίτονο χ το χ. Ναι. Συνημίτονο 2χ μείον συνημίτονο 2α, το α είναι μια πραγματική σταθερά, προς συνημίτονο χ μείον συνημίτονο α δε χ. Α σταθερά. Έχει και το άλλο υπόψη σου. Αν καμιά φορά πιστεύεις ότι βγαίνουν αυτές οι ασκήσεις μόνο με το να ξέρεις τους τύπους του αθροίσματος, που είπαμε ότι είναι εκτός ύλης και καλά, συνημίτονο α και συνημίτονο β κλπ. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Δηλαδή, ενδέχεται κάποιος να βρει τη λύση χωρίς τους τύπους του αθροίσματος. Οπότε δεν θα έχεις ούτε τη δικαιολογία, δεν μας έχετε πει τους τύπους του αθροίσματος, ας πούμε, ή αυτό έβγαινε με τύπους αθροίσματος μόνο. Δηλαδή, αν αυτοί ξέρουν ότι δεν έχεις τους τύπους του αθροίσματος μέσα, okay. Και εσύ λες τώρα, αυτό εδώ πέρα ήθελε τύπους αθροίσματος όν και καλά, να ξέρεις ότι υπάρχει τρόπος χωρίς τους τύπους αθροίσματος να βγει. Βεβαίως, έχεις πάντα τη δυνατότητα να αποδείξεις τους τύπους αθροίσματος, να το ξέρεις, αυτό είναι νόμος. Αποδεικνύω σημαίνει μπορώ και τους χρησιμοποιώ. Okay. Όταν θα χρειαστείς, λοιπόν, θα κάνεις μια μικρή αποδειξούλα εδώ στο περιθώριο, μια μικρή απόδειξη, και κατευθείαν εφαρμόζεις τους τύπους. No problem. Υπάρχει όμως περίπτωση να βγαίνει χωρίς εφαρμογή των τύπων. Δηλαδή, για να το βάλουν αυτοί, μάλλον βγαίνει χωρίς εφαρμογή των τύπων. Τώρα, άμα το δεις με τη μία, κάντο. Άμα το δεις με τη μία, κάντο. Άμα δεν το δεις, και αρχίζει και σου τραβάει σε μάκρος η άσκηση, πάρε τους τύπους. Αγκαστικά. Καταλάβες. Η αλήθεια είναι ότι εδώ το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι οι τύποι. Δεν ξέρω πώς αλλιώς. Στο λέω γενικότερα εγώ. Δηλαδή, π.χ. Ναι. Κοίτα τώρα, μιας και το συζητήσαμε. Αυτό, ναι, με τους τύπους θα βγει. Θα βγει κάποιος κοινός παράγοντας. Κοίτα όμως πώς μπορεί να βγει χωρίς τύπους. Μάλλον με τους γνωστούς τύπους. Αυτό είναι 2 συνημίτονο τετράγωνο χ μείον 1, το πρώτο. Και το άλλο είναι μείον 1 μείον 2 συνημίτονο τετράγωνο α μείον 1. Εδώ κάνει συνημίτονο χ μείον συνημίτονο α, το αφήνεις όπως είναι. Εδώ λοιπόν φεύγουν και σου μένει 2 συνημίτονο τετράγωνο χ μείον 2 συνημίτονο τετράγωνο α, και ήδη είδες τη λύση τώρα που βγαίνει σε 2 γραμμές κυριολεκτικά, έτσι. Οπότε είναι το 2 βγαίνει απ' έξω, συνημίτονο χ μείον συνημίτονο α επί συνημίτονο χ συν συνημίτονο α. Αυτό που σου λέγα, να τόσο κοινός παράγοντας, το βλέπεις. Δεν χρειάστηκε απαραίτητα να χρησιμοποιήσω τους τύπους, έφυγε. Είναι 2 επί ολοκλήρωμα συνημίτονο χ και συνημίτονο α έχει. Το οποίο μας κάνει 2 επί ημίτονο χ
συν χ επί συνημήτωνο α. Μην ξεχνάμε ότι το α είναι σταθερά. Συν σε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έτσι ήταν πολύ πιο έξυπνο να πάρουμε τους άλλους τύπους. Κατανοητό. Δηλαδή τα Ναι, ναι. ολοκληρώματα, να ξέρεις ότι συνδυάζουν όλη την ύλη όλου του λυκείου. Είσαι τόσο πιο καλός στους μετασχηματισμούς, όσο πιο πολύ καλά μπορείς να μετασχηματίσεις τα ολοκληρώματα. Έχουν τρελούς μετασχηματισμούς τα ολοκληρώματα. Για μένα προσωπικά είναι από τα καλύτερα κομμάτια των μαθηματικών. Όχι μόνο αυτά, μετά συνεχίζουν, γίνονται διπλά, τριπλά στο πανεπιστήμιο, γίνονται επικαμπήλια, γίνονται επιφανειακά. Πάντως πάνε σε βάθος, μετά γίνονται ελλειπτικά. Είναι ένα πράγμα το οποίο είναι απίστευτα πολύπλοκο και απίστευτα ενδιαφέρον με μετασχηματισμούς. Δηλαδή, όσο πιο έξυπνος είσαι, τόσο πιο εύκολα μπορείς να το φτιάξεις. Μάλλον, όσο πιο έμπειρος είσαι. Γιατί η εξυπνάδα και η εμπειρία πάνε χέρι-χέρι. Όσο πιο έμπειρος γίνεσαι, τόσο και καλύτερος θα γίνεσαι. Πάμε. Ένα άλλο. Ολοκλήρωμα συνημήτωνο. Συνημήτωνο 5χ. Αυτό να δεις εδώ. Τι μετασχηματισμούς έχει. Προς 1-2 συνημήτωνο 3χ δχ. Φυσικά εσύ μπορείς να το βγάλεις με όποιο τρόπο θέλεις. Υποτίθεται ότι ξέρω τους τύπους συνημήτωνο α και συνημήτωνο β. Μπορώ να τους αποδείξω φυσικά. Όλα τα ξέρω. Σου έχω αποδείξει τον τύπο αυτόν. Μπορεί όχι. Για κοίτα λίγο. Θέλω να βρω το ημίτονο α και ημίτονο β. Παρένθεση τώρα εδώ. Συμπατικότατη παρένθεση. Διότι μου δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσω τύπους και να βρω τη λύση εκεί που κάποιος άλλος θα κολλήσει που δεν ξέρει να χρησιμοποιεί τους τύπους. Έτσι. Ημίτονο α και ημίτονο β. Εδώ έχει ένα τυπάκι. Πώς το βρεις αυτό το τυπάκι. Ας πούμε εδώ πέρα κάνει 2 ημίτονο του α και β δεύτερα επί συνημίτονο του α πλην β δεύτερα. Πώς θα βρεις αυτά τα δεύτερα δεύτερα. Τι κάνεις λοιπόν. Ξεκινάς με το ημίτονο του α και β. Το οποίο είναι μάλλον ξεκινάς θέτω α ίσον χ και ψ. Έτσι. Και θέτω β ίσον χ πλην ψ. Και ξεκινάω. Έχω ημίτονο του χ και ψ συν ημίτονο του χ πλην ψ. Μας κάνει 2 ημίτονο χ συν ημίτονο ψ. Εντάξει, δες το τώρα. Από εδώ λοιπόν έχω ότι χ και ψ, ωραία. Αν αντικαταστήσεις το χ και ψ με α και το χ πλην ψ με β, τι θα πάρεις? Θα πάρεις ημίτονο α και ημίτονο β ίσον 2 ημίτονο χ. Τι είναι το χ? Για πρόσθεσέ τα. Βγαίνει 2 χ ίσον α και β. Άρα χ ίσον α και β δεύτερα. Να το πώς εμφανίζεται αυτό. Και για αφαίρεσέ τα. Θα βγάλεις ότι αν τα αφαιρέσεις θα βγάλεις 2 ψ ίσον α πλην β, οπότε ψ ίσον α πλην β δεύτερα. Οπότε συνημήτωνο του α πλην β δεύτερα. Έτοιμο το τυπάκι σου. Το κατάλαβες? Ναι. Με τον ίδιο τρόπο μπορείς να βρεις το συνημήτωνο α και συνημήτωνο β. Έτσι. Όπως αυτό. Ή μπορείς να βρεις το ημίτονο α πλην ημίτονο β. Απλά θα βάζεις ένα πλην εδώ. Πάντα θα αντικαταστάς το α με χ και ψ και το β με χ πλην ψ και στο τέλος θα σου βγαίνει μια τέτοια παράσταση. Να λοιπόν πώς αποδεικνύονται αυτοί οι τύποι. Όταν έχεις εσύ, την ξέρεις αυτή την απόδειξη, αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσεις όπου θες. Π.χ. εδώ μπορώ να χρησιμοποιήσω συνημήτωνο και συνημήτωνο. Παρόλα αυτά, υπάρχει λύση χωρίς αυτό. Παρόλα αυτά. Εσύ όμως χρησιμοποιείς ό,τι θες. Αν θες να πάρεις το συνημήτωνο και συνημήτωνο, χτίσε πρώτα τον τύπο συνημήτωνο α και συνημήτωνο β και μετά θα το χρησιμοποιήσεις. Επομένως, αφού αυτό είναι θεωρητικά εκτός ύλης, πρώτα θα κάνω την απόδειξη και μετά θα τη χρησιμοποιήσω. Εκτός αν βρεις απευθείας απόδειξη. Ξαναγράφω. Ξεκινάω λοιπόν από ολοκλήρωμα συνημήτωνο 5χ. Δεν είναι γενικά μια εύκολη άσκηση αυτή από ό,τι θα δεις. Θα τη γράψω αργά και αναλυτικά. Και μου λες εσύ τι έχω κάνει. Ναι. Χωρίς να σου πω πως βγήκε από βήμα σε βήμα.
Τι έκανα εδώ λοιπόν? Τρία χ, έτσι, κάτω δεξιά. Τρία χ. Το συνημήτωνο. Ναι, έχεις δίκιο. Τρία χ. Σωστά. Τι έκανα λοιπόν εδώ? Θα πας να το κάνεις ημίτονο 6χ το κάτω. Καταρχήν πολλαπλασίασα επί ημίτονο 3χ παντού. Ναι. Έτσι. Άρα, Ναι. πάνω μου κάνει αυτό. Μα το Θεό, δεν νομίζω να το έκανα ποτέ ζωή μου. Πολύ δύσκολο για μένα. Κάτω, ημίτονο 3χ, μείον ημίτονο 6χ. Να πώς απλοποιήθηκε ο παρονομαστής. Τώρα, αναπτύσσω. Τώρα το συνεχίζω εδώ αναγκαστικά. Τι να κάνω? Επί πάμε ένα μεγάλο τώρα. Μου βγαίνει πρόσεξε τώρα τον έξτρα μετασχηματισμό εδώ. Δεν κατάλαβα τι έκανες. Πολλαπλασίασες επί συνημήτωνο χ. Όχι, έβγαλα ένα δεύτερο έξω, οπότε πήγανε διάρκεια επάνω και μετά πήρα παραγοντοποίηση. Παραγοντοποίησα. Ναι, σωστά. Απλή παραγοντοποίηση. Ίσον λοιπόν όπως θα πάω είναι βήμα-βήμα. Ό,τι αντικαθίσταται πάνω, αυτό ας πούμε είναι αυτό. Πώς καταλαβαίνεις, έτσι. Εδώ τώρα μπορείς να με ρωτήσεις τι έγινε. Εδώ το γινόμενο ημίτονο επιμήτονο αντικαταστάθηκε από άθροισμα. Το γινόμενο επιμήτονο αντικαταστάθηκε επίσης από άθροισμα. Είναι ο αντίστροφος τύπος, έτσι. Είναι το 2 ημίτονο χ ημίτονο ψ μας κάνει συνημίτονο χ και ψ και συνημίτονο χ πλην ψ. Εντάξει, το θυμάσαι πως το είχαμε φτιάξει αυτόν τον τύπο. Από κάτω έχουμε ημίτονο 3χ μείον ημίτονο 6χ. Θα το γράψω εδώ πάνω τώρα. Θα βγάλω μια φωτογραφία από την σχέση.
Πάμε. Και ωραία, ωραία, ωραία. Άρα λοιπόν το επόμενο είναι, βγάζω μείον ένα δεύτερο μπροστά και μέσα μένει. Ναι, το έγραψα πριν. Μήτωνο 3 έχει, συνημήτωνο 5 έχει και συνημήτωνο 4 έχει. Ωραία. Μήτωνο 3 έχει. Αυτό, ναι. Εδώ πέρα έχουμε μήτωνο. Ωραία. Αυτό θα σου δώσει. Άρα το αρχικό σου το γιώτα είναι διορθώνω. Αυτή είναι η απάντηση. Φυσικά να κάτσεις να κάνεις πράξεις αναλυτικά και θα το δεις και μόνος σου πώς γίνονται ακριβώς. Έχει αρκετές. Αν καθόμουν τώρα να τις κάνω πολύ αναλυτικά, θα τρώγαμε όλη την ώρα. Ναι. Πολύ σύνθετο. Προχωράω. Εντάξει, το έγραψες? Ναι. Θέλω. Πάμε. Okay. Ο αριθμητής είναι η μήτωνο τετράγωνο χ και η μήτωνο τετράγωνο χ. Τους πάω σε δύο κλάσματα και είναι φορτωμένη και είναι φορτωμένη. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Okay. Δηλαδή, θα κάνουμε σχεδόν το ίδιο που κάναμε στις προηγούμενες άσκησης. Καταρχάς θα ανοίξουμε τη ταυτότητα και θα έχω φορτωμένη τετράγωνο χ και φορτωμένη τετράγωνο και 2. Ωραία, άρα λοιπόν ίσον, το κάνεις έτσι. Βλέπω προηγούμενη άσκηση, την κάναμε ακριβώς την ίδια άσκηση, οπότε δεν ξανακάνω.
που το γράψαμε πάνω ημίτονο τετράγωνο και συνημίτονο τετράγωνο, είναι αρκετά απλό τώρα. Εντάξει, πρόσεξε ένα άλλο κολπάκι εδώ. Τι κάνω εάν μου τύχει αυτό? Να έχω συντελεστές εδώ. Αυτό είναι αρκετά πιο δύσκολο. Αν δεν είναι σκέτο ημίτονο, συνημίτονο και έχει συντελεστές εδώ. Τι κάνεις λοιπόν εδώ? Τι κάνεις? Εδώ λοιπόν υπάρχει να χρησιμοποιήσεις μια θεωριούλα. Αν δεν χρησιμοποιήσεις τη θεωριούλα πρέπει να το βγάλεις με αρκετά περίπλοκο τρόπο. Παίρνω σαν ρο την τετραγωνική ρίζα, αν αυτό το πεις α και αυτό το πεις β, το συντελεστή, τη ρίζα του α τετράγωνο συν β τετράγωνο. Δηλαδή η ρίζα του 4 και 9, ρίζα 13 είναι το ρο. Εντάξει. Δεύτερον, ψάχνω γωνία θ, έτσι ώστε το ημίτονο της θ να ισούται με 2 προς ρο, 2 προς ρίζα 13, και το συνημίτονο της θ να ισούται δηλαδή ουσιαστικά με α προς ρο, εδώ, αυτό είναι ο τύπος, και το ημίτονο θ να ισούται με β προς ρο, δηλαδή να ισούται με 3 προς ρίζα 13. Εντάξει. Τότε αποδεικνύεται εύκολα ότι αυτό εδώ πέρα μπορεί να γραφτεί στη μορφή ρο επί ημίτονο του χ συν θ, όπου θ είναι αυτή η γωνία. Εντάξει, δηλαδή, γενικά, τι λέει το θεώρημα? Η πρόταση μάλλον λέει ότι αν έχεις τη συνάρτηση α επί ημίτονο χ και β επί συνημίτονο χ, ή α επί συνημίτονο χ και β ημίτονο χ, ανάλογος τώρα πώς το παίρνεις αυτό σε κάθε περίπτωση. Εδώ το πήραμε τώρα α επί συνημίτονο. Ας το πάρουμε έτσι. Α επί συνημίτονο χ και β επί ημίτονο χ. Έτσι. Τότε, εάν θα βάλεις ρο ίσον ρίζα α τετράγωνο συν β τετράγωνο και βάλεις ημίτονο θ το α προς ρο και συνημίτονο θ το β προς ρο, τότε αυτή η παράσταση μετασχηματίζεται σε α επί ημίτονο του χ και θ. Ρο, επί ημίτονο του χ και θ. Το οποίο δεν είναι και τόσο δύσκολο να το δεις, γιατί ρο επί ημίτονο του χ και θ θα σου κάνει ημίτονο χ συν ημίτονο θ συν συνημίτονο χ ημίτονο θ. Αν πας και αντικαταστήσεις τα ημίτονο θ συν ημίτονο θ και το ρο επάνω, θα σου βγάλει κατευθείαν αυτή την παράσταση. Κατάλαβες τι λέω? Ναι. Όταν όμως εδώ αντικαταστήσεις με αυτό, αυτομάτως το 1 δια ρο βγαίνει απ' έξω και είναι το ολοκλήρωμα του 1 δια ημίτονο του χ και θ, το οποίο ξέρουμε τι θα κάνουμε. Πολλαπλασιάζουμε συγκεκριμένα με ημίτονο του χ και θ και επάνω και κάτω, οπότε ξέρω πώς να το βγάλω. Εντάξει. Άρα λοιπόν έχει το υπόψη, γιατί όταν έχει διαφορετικά νούμερα εδώ, αν δεν ξέρεις αυτό το κολπάκι, δεν βγαίνει. Σχεδόν αδύνατο να βγει. Θα το βγάλω το αποτέλεσμα συναρτήσει του θ και θα γράψω δίπλα ότι το θ είναι τέτοιο. Μπράβο, θα το βγάλει συναρτήσει του θ σαν σταθερά, όπου το θ είναι ένας αριθμός που είναι συνημίτων. Βέβαια, λίγο τραβηγμένο σαν θέμα, εντάξει. Παρ' όλα αυτά όμως είναι σημαντικότατο. Κάτι άλλο. Δεν το ήξερα. Κάτι άλλο. Υπάρχουν κάποιοι τύποι που μόνο οι σπεσιαλίστες χρησιμοποιούν. Μόνο οι σπεσιαλίστες. Και κοίταξε, θα σου βγάλω όλους τους τύπους με τη μία και από εδώ και πέρα θα θέλω να κάτσεις να διαλογιστείς πάνω σε αυτούς τους τύπους και να δεις τις απίστευτες εφαρμογές που μπορούν να έχουν. Πρόσεξε με λίγο. Δηλαδή, αν θα έπαιρνα μια συνάρτηση f του χ και όλο στην νη και την παραγώγιζα, θα έπαιρνα νη επί f του χ στην νη πλην 1 επί f τόνος του χ. Ναι. Αυτό δεν θα έπαιρνα? Ναι. Ωραία. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι έχεις το ολοκλήρωμα του f στην νη πλην 1 του χ επί f τόνος του χ δε χ, ανεξαρτήτως του ποια είναι η συνάρτηση αυτή. Αυτό εδώ πέρα θα μπορούσε να γραφτεί ολοκλήρωμα του 1 δια νη επί την f στην ιωστή παράγοντα χ, οπότε το 1 δια νη θα έβγαινε έξω και μέσα θα έμενε το ολοκλήρωμα της f στη νη, της f νη του χ τόνος δε χ, δηλαδή αυτομάτως 1 δια νη επί f στη νη του χ συν σε.
Εντάξει, κατανοητό. Παράδειγμα. Θα μπορούσε εδώ πέρα να έχεις το ολοκλήρωμα, ας πούμε για παράδειγμα, της εφαπτωμένης στην πέμπτη χ επί ένα διασυνημίτωνο τετράγωνο χ δε χ. Είναι το ίδιο με αυτό. Είναι, αν θα βάλεις όπου f του χ την εφαπτωμένη χ. Αν ήθελε να σε μπερδέψει λίγο παραπάνω, θα σου πω την εφαπτωμένη πέμπτη χ. Το ένα διασυνημίτωνο τετράγωνο θυμίζω ότι κάνει ένα και εφαπτωμένη τετράγωνο χ δε χ. Έτσι. Ή ακόμα χειρότερα θα μπορούσα να σου δώσω ένα εβδόμης εδώ, ολοκλήρωμα του εφαπτωμένης πέμπτης χ και εφαπτωμένη εβδόμης χ, που δεν φαίνεται και τόσο, ότι είναι μια χαρά αυτό θα βγει εκεί. Έτσι. Λοιπόν, αν θα σου δώσει κάτι τέτοιο λοιπόν και εσύ μπορείς να το φέρεις στη μορφή f στην ι πλην 1 επί ευτόνος, αυτομάτως ξέρεις ποια είναι η παράγωση. Δηλαδή αυτό θα το έλεγες. Ολοκλήρωμα εφαπτωμένη στην πέμπτη χ επί εφαπτωμένη χ τόνος τε χ. Θα έβγαζες το 1 πέμπτο. Έτσι. Ολοκλήρωμα του... Ναι. Θα έβγαινε 1 πέμπτο επί εφαπτωμένη πέμπτης χ τόνος χ. Καλά τα λέω. Εφαπτωμένη, ένα παραπάνω. Εφαπτωμένη έκτης χ. Δεν θα βγαίνει ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι. Θα βγάζει 6 έτσι. 6, ναι, γιατί κοίτα εδώ είναι νι πλην 1 και εδώ είναι νι. Ναι, Άρα ναι. λοιπόν... Ένα έκτο. Ναι, ένα έκτο σωστά. Και εδώ θα έβγαινε ένα έκτο λοιπόν, επί εφαπτωμένη έκτης χ συν σε. Τρομερή μέθοδος, έτσι. Τρομερή μέθοδος. Αυτό όμως είναι το απλούστερο κομμάτι. Τα γράψες. Κοίτα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε, παράδειγμα, ημίτονο της f του χ. Και έχουμε παράγωγο. Εντάξει. Η παράγωση του ημιτόνου f του χ κάνει συνημίτονο f του χ επί ευτόνος του χ. Αυτομάτως αν έχεις ολοκλήρωμα του συνημιτόνου f του χ επί ευτόνος του χ, θα πάρεις ημίτονο f του χ συν σε. Εντάξει, αυτό δεν φαίνεται και τόσο περίπλοκο βεβαίως, έτσι. Κοίτα όμως τι γίνεται. Θυμήσου, είναι εκτός ύλης, παρόλα αυτά μπορεί κάπου να χρησιμοποιηθεί και μάλιστα σε αρκετά δύσκολες ασκήσεις. Θυμήσου ότι σου έχω πει ότι το τόξο εφαπτωμένης χ, το οποίο είναι μια συνάρτηση που εντάξει είναι εκτός ύλης, αλλά αν την παραγωγή σου δίνει 1 προς 1 και χ τετράγωνο. Εντάξει. Επίσης, το τόξο ημιτόνου χ, αν το παραγωγήσεις, σου δίνει 1 προς ρίζα 1 πλην χ τετράγωνο. Το τόξο ημιτόνου χ είναι το ίδιο με το τόξο εφαπτωμένης χ, αφορά όμως το ημίτονο. Επίσης, το τόξο συνημιτόνου χ είναι μείον 1 προς ρίζα 1 πλην χ τετράγωνο. Πού είναι χρήσιμα αυτά? Όταν λοιπόν εγώ θέλω να βρω, παράδειγμα, αν είχα το τόξο εφαπτωμένης της f του χ και θέλω να πάρω την παράγωγο, αυτό θα μου δίνει 1 προς 1 και f του χ στο τετράγωνο επί ευτόνος του χ. Δες το ανάποδα, το ολοκλήρωμα του ευτόνος του χ προς 1 και f του χ στο τετράγωνο δε χ θα μου δώσει το τόξο εφαπτωμένης f του χ. Τρομερό. Αυτή είναι αρκετά περίπλοκη παράσταση, δεν είναι τόσο εύκολο να τη δεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν εδώ πέρα έχεις το λογάριθμο, αν έχεις ένα και ln χ τετράγωνο κάτω, εδώ πάνω θα είναι η παράγωση του λογαριθμού που θα είναι 1 δια χ. Το 1 δια χ θα στο εμφανίσει έτσι. Θα μου πεις ρε φίλε, εγώ θα βρω το τόξο εφαπτωμένης αφού είναι εκτός ύλης. Όχι ρε φίλε, δεν θα το βρεις, αλλά θα σου πει κάνε το από 1 έως 2. Και εδώ είσαι υποχρεωμένος πλέον να σκεφτείς ότι θα βάλεις το ln χ ίσον t, ούτως ώστε να το μετατρέψεις σε αυτό εδώ. Γιατί μπορείς να λύσεις πλέον την άσκηση χωρίς να χρειαστείς το τόξο εφαπτωμένης. Παρ' όλα αυτά, εσύ ξέρεις αυτομάτως ότι αυτό είναι το τόξο εφαπτωμένης ln χ. Τσακ, από κάτι ως κάτι. Και μπορείς κατευθείαν να ελέγξεις το αποτέλεσμα. Κατανοητό? Αυτό λύνει, να ξέρεις, για το πανεπιστήμιο, πάρα πολλές από τις δύσκολες ασκήσεις που δεν μπορεί ο κόσμος να λύσει, είναι ακριβώς αυτό το στυλ. Ακριβώς. Δηλαδή έχουμε αυτή την παράσταση, απλά αλλάζει το F κάθε φορά. Με την ίδια ακριβώς λογική, μπορώ να έχω ολοκλήρωμα του ευτόνος του χ προς ρίζα 1 πλην F τετράγωνο του χ δε χ
αυτό θα μου κάνει τόξο ημιτόνου F του Χ έτοιμο. Θέλεις να βρεις ένα διαχ τετράγωνο μείον α τετράγωνο τχ και καλό είναι να τα θυμάσαι και αυτά απ' έξω. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα είναι πιο ευθύ. Απλά σπάω αυτό σε χ πλην α επί χ συν α και μετά σπάω το κλάσμα. Ξέρεις πώς το κάνουμε αυτό. Αν θα σπάσεις το κλάσμα, παίρνεις κατευθείαν 1 προς 2α επί λογάριθμος του χ πλην α προς χ συν α συν σε. Εντάξει. Αυτό είναι πιο απλό. Είναι καλό να το θυμόμαστε αυτό. Και επίσης, αν θα σου τύχει ολοκλήρωμα 1 προς α τετράγωνο πλην χ τετράγωνο, δχ, πάλι είναι 1 προς 2α επί ln του ανάποδα εδώ, α και χ προς α πλην χ συν σε. Αυτά λοιπόν τα τρία, το χ τετράγωνο συν α τετράγωνο, που είναι και το πιο περίπλοκο, χ τετράγωνο μείον και α τετράγωνο μείον, τα λέμε standard. Standard integrals. Οπότε πρέπει να τα θυμάσαι απ' έξω. Εάν δεν τα θυμάσαι, φυσικά θα πρέπει να κάτσεις να τα βγάλεις. Εννοείται. Αλλά και πάλι, είναι σημαντικό να μπορώ να τα βγάλω και να τα θυμάμαι. Δηλαδή, αν τα θυμάμαι, μπορώ να τα ελέγξω και πολύ πιο γρήγορα, φυσικά, έτσι. Λοιπόν, τι ήθελα άλλο να σου δώσω εδώ. Όπα. Λοιπόν, εντάξει, σταματάω εδώ και πάμε να δούμε μερικά ανισοτικά. Πάντως βλέπεις έχει πολύ ζουμί στις ασκήσεις αυτές και δεν είναι και τόσο απλές. Λοιπόν, εκεί. Ναι. Ένα θεωρηματάκι, το οποίο δεν θυμάμαι αν το έχουμε πει, εντάξει, είπες ότι τα έχεις διαβάσει, αλλά θα το συζητήσουμε. Ας πούμε ότι μια συνάρτηση είναι συνεχής στο κλειστό ΑΒ και παίρνει μέγιστη τιμή. Να την ομορφύνουμε λίγο, δεν μ' αρέσει και τόσο πολύ έτσι. Εδώ λοιπόν, ξεκινάει από εδώ, παίρνει μέγιστη τιμή εκεί και παίρνει ελάχιστη τιμή εδώ. Εντάξει. Νάτι. Εδώ λοιπόν είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να πάρει, είναι η μη κεφαλαίο, συνεχής συνάρτηση φυσικά ανάμεσα στα ΑΒ και ολοκληρώσιμη, και εδώ είναι η μη μικρό. Τότε τι ισχύει για το ολοκλήρωμα? Να θυμηθώ ότι το ολοκλήρωμα είναι το εμβαδόν ανάμεσα σε αυτό και στον άξονα των χ. Και μόνο από το σχήμα μπορώ πανεύκολα να καταλάβω ότι το ολοκλήρωμα περικλείεται στο μεγάλο ορθογώνιο, δηλαδή το μεγάλο ορθογώνιο είναι μεγαλύτερο από το ολοκλήρωμα και το μικρό ορθογωνιάκι που σχηματίζεται εδώ από τη μικρή τιμή είναι μικρότερο. Άρα τι έχω? Πανεύκολα, το ολοκλήρωμα από α ως β της f του χ χ περιλαμβάνεται, είναι μικρότερο από το μη κεφαλαίο, που το μη είναι η maximum τιμή της f του χ στο κλειστό αβ επί β πλην α και είναι μεγαλύτερη από τη minimum τιμή επί β πλην α, όπου το μη είναι η minimum τιμή της f του χ στο κλειστό αβ. Κατανοητό αυτό? Πολύ και πολύ λογικό, ωραίο, έτσι. Λογικό, ναι. Δηλαδή, επειδή μέσα στο βιβλίο μπορεί να σου δώσει αυτήν κατευθείαν, χωρίς να εξηγεί κάτι, έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι η ανάλυση είναι μισή γεωμετρία. Δηλαδή, εδώ με το σχηματάκι αυτό ξεκαθαρίζει αμέσως και είναι διαισθητικά προφανές. Ναι, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε μία F συνεχή στο κλειστό ΑΒ, όπου φυσικά το α μικρότερο του β, το m είναι η ελάχιστη τιμή της f του χ και το μη κεφαλαίο είναι η μέγιστη τιμή της f του χ, όπου χ ανήκει στο κλειστό α, β. Θέτω g του χ, το ολοκλήρωμα από α έως χ της f του τ, όπου το χ παίζει μεταξύ α και β. Με δύο λόγια, κοίτα, τι σημαίνει αυτό. Αυτή είναι συνάρτηση βαδού. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι ΑΒ είναι αυτή και εδώ πέρα παίρνει τη τιμή μέγιστη, ελάχιστη και σταματάει εδώ, τότε παίρνεις το ολοκλήρωμα από α, διαλέγεις ένα χ μεταβλητό εδώ και θέλεις το ολοκλήρωμα από α έως χ, δηλαδή θες αυτό. Όταν το χ αλλάζει, αλλάζει και το ολοκλήρωμα, γι' αυτό είναι συνάρτηση του χ. Κατανοητό? Αυτό εδώ το εμβαδάκι είναι η g του χ. Ωραία. Δείξτε ότι, εντάξει, το γράφω πάνω, εντάξει, θα γράψω αυτά. Δείξτε ότι λοιπόν
αυτό. Ωραία. Αυτό δεν καταλαβαίνω γιατί έχει και ένα δεύτερο. Ωραία, για να το δούμε. Η jet του T, όπως είπες, είναι είναι το ολοκλήρωμα από το α στο χ της f του TDT. Δες λίγο και κάτι άλλο. Δες λίγο κάτι άλλο. Αν υποθέσουμε ότι έχουμε δύο συναρτήσεις στο ίδιο διάστημα αβ και ότι η συνάρτηση F εν γέννη είναι μικρότερη από τη συνάρτηση G. Βλέπεις. Δηλαδή αυτό θα μπορούσες να το γράψεις, αυτό αφορά την F, αυτό αφορά τη G. Εδώ λοιπόν γενικά η F του χ είναι πάντα μικρότερη ή ίση της G του χ για κάθε χ στο κλειστό αβ. Συμφωνεί. Τότε φαίνεται και διαισθητικά ότι το ολοκλήρωμα από α έως β της F του χ χ είναι μικρότερο ίσο του ολοκληρώματος από α έως β της G του χ χ. Αυτά. Ωραία, ναι. Στο προηγούμενο, η G του T, που είναι επί της ουσίας το ολοκλήρωμα της F του χ από το α στο χ, είναι μεταξύ του μικροεπί β μειον α και του μεγάλο επί β μειον α. Ναι. Σωστά. Ναι. Γιατί το ολοκλήρωμα, πάλι με την ίδια λογική, έτσι, τι ισχύει για την G του χ, αφού η G του χ, ποια ήταν η G του χ, είναι το ολοκλήρωμα από α έως χ της F του TDT. Έτσι, όπου α μικρότερο ίσο του χ, μικρότερο ίσο του β. Η μέγιστη τιμή την οποία παίρνει η F του χ, η F του T αν θέλεις, είναι η μη κεφαλαίο. Και η ελάχιστη που παίρνει είναι η μη μικρό. Έτσι. Ναι. Άρα λοιπόν για την G του χ τι πρέπει να ισχύει? Ότι είναι μικρότερη ίση της μέγιστης τιμής που παίρνει η G του χ. Okay. Άρα μη επί χ πλην α. Και η G του χ είναι μεγαλύτερη της ελάχιστης τιμής που παίρνει. Δηλαδή m επί χ πλην α. Προσοχή, το ολοκλήρωμα πάει από α έως χ εδώ, γι' αυτό παίρνω χ πλην α. Λογικό δεν είναι? Επαναλαμβάνω, παίρνω το θεώρημα που είπα προηγουμένως για την G του χ, την ολοκλήρωμα από α έως χ, αλλά στο διαστηματάκι αχ. Γι' αυτό μου βγαίνει αυτό εδώ. Πιστεύω να το καταλαβαίνεις αυτό, έτσι. Ναι. Ωραία. Προχωράς τώρα. Τι παίρνεις? Το αντίστοιχο για το ολοκλήρωμα της G. Παίρνω το ολοκλήρωμα, αφού αυτή η συνάρτηση είναι μικρότερη από αυτή και αυτή μικρότερη από αυτήν για όλα τα χ. Έτσι. Τι κάνω? Παίρνω το ολοκλήρωμα από α έως β της m επί χ πλην α τχ, μικρότερο ίσο του g του χ, του ολοκληρώματος από α έως β της g του χ τχ, μικρότερο του ολοκληρώματος από α έως β του μη επί χ πλην α τχ. Συνάρτηση αυτή μικρότερη από αυτήν, όπως είπα εδώ, το ολοκλήρωμα της πρώτης στο διάστημα αβ που ορίζονται, μικρότερο το ολοκληρώματος της δεύτερης, γιατί και αυτή ορίζεται στο αβ, μικρότερο το ολοκληρώματος της τρίτης. Πόσο κάνει αυτό εδώ? Το 1 δεύτερο m βγαίνει έξω, το ολοκλήρωμα αυτό μας κάνει 1 δεύτερο και μέσα μένει χ πλην α τετράγωνο από α ως β. Εδώ είναι το ολοκλήρωμα από α ως β της g του χ τχ. Και εδώ με την ίδια λογική βγαίνει το 1 δεύτερο m έξω και μέσα μένει χ πλην α στο τετράγωνο από α ως β. Είναι ο υπολογισμός του χ πλην α στην ουσία του ολοκληρώματος. Άρα έχω 1 δεύτερο m επί β πλην α στο τετράγωνο, αν καταστήσεις α κάνει 0, μικρότερο ίσο του ολοκληρώματος από α ως β g του χ τχ, και αυτό μικρότερο ίσο του 1 δεύτερο m με την ίδια λογική β πλην α τετράγωνο. Ωραία. Αρκετά έξυπνο, παρότι δεν είναι περίπλοκη πολύ η άσκηση, παρόλα αυτά είναι αρκετά έξυπνη. Θέλω επίσης να μου αποδείξεις σαν επέκταση ότι υπάρχει ξ που ανήκει στο κλειστό αβ για την ίδια άσκηση, έτσι ώστε
Ωραία. Παίρνω την αρχική μου, αυτή την ανισότητα την οποία την έχω αποδείξει και πολλαπλασιάζω επί 2 προς β-α τετράγωνο και μετά πάω με θεωρούμε ενδιάμεσων τιμών. Μπράβο. Αν πολλαπλασιάσω επί 2 προς β-α στο τετράγωνο, θα πάρω ότι m μικρότερο ίσο του 2 προς β+α τετράγωνο επί το ολοκλήρωμα της g του ττ και αυτό μικρότερο του μη κεφαλαίου. Ωραία. Συνεχή συνάρτηση, η οποία περικλείεται μεταξύ του μη και του μη κεφαλαίου. Αυτός είναι ένας αριθμός μάλλον, ο οποίος περικλείεται μεταξύ, γιατί ολοκλήρωμα α ως β είναι αριθμός προφανώς, ο οποίος περικλείεται μεταξύ μη μικρό και μη κεφαλαίου. Άρα λοιπόν από θεώρημα ενδιάμεσης τιμής και μιας και η G είναι συνεχής, υπάρχει ξ, το οποίο ανήκει στο κλειστό αβ, ώστε η G του ξ να ισούται, η F του ξ, να ισούται με 2 προς β+α τετράγωνο επί ολοκλήρωμα α ως β της G του χ τχ. Και νομίζω είναι προφανές τώρα. Ωραία. Για να δούμε άλλη μία. F είναι συνεχή στο κλειστό 0,1 και ισχύει αυτό. Έστω F κεφαλαίο παράγουσα της F μικρό στο 0,1. Με δύο λόγια, η F κεφαλαίο τόνος σου κάνει την F μικρό στο 0,1. Δείξε ότι αυτό. Okay. Είναι γνωστή πρακτικά. Είναι δηλαδή τι εννοώ. Το άθροισμα των δύο ολοκληρωμάτων είναι το ολοκλήρωμα από το 0 έως 1 του τε F του τε συν παράγουσα. Που αυτό είναι το ολοκλήρωμα του τε παράγουσα πώς να το πω. Το τε επί την παράγουσα της F και όλο αυτό παράγωγος. Αυτό μου λες. Ναι, αυτό. Με έφαγαν παραγωγή. Το οποίο κάνει ολοκλήρωμα 0 έως 1 του τε επί F κεφαλαίο τε, έτσι δεν είναι? Ναι. τε. Το οποίο κάνει τε F κεφαλαίο τε μάλλον από 0 έως 1. Το οποίο κάνει 1 F κεφαλαίο του 1 μείον 0 επί F κεφαλαίο του 0. Άρα κάνει F κεφαλαίο του